είμαι από την Ελλάδα και θα ήθελα να σας αναφέρω το πώς πέρασα στο Erasmus. Το Erasmus ήταν μια πάρα πολύ ωραία εμπειρία για μένα. Με βοήθησε πάρα πολύ με τα αγγλικά μου. Μίλησα με κάποια παιδιά, δεν είμαι και πάρα πολύ κοινωνική, αλλά πέρασα τέλεια για την οργάνωση και για τις δραστηριότητες που μας είχε το σχολείο εκεί πέρα. Μπορώ να πω ότι η αγαπημένη μου ήταν όταν πήγαμε στο εργοστάσιο των ξύλων. Τα παιδιά της Λετωνίας ήταν πάρα πολύ φιλόξενα, οι οικογένειες επίσης, φιλάκια στην Καρλίνα. Είμαι η Μαρία, είμαστε στο Erasmus της Λετωνίας. Περάσαμε πολύ όμορφα, γνωρίσαμε καινούριους ανθρώπους, αποκτήσαμε καινούριες εμπειρίες και θα το ξανά. Είμαι ο Αλέξανδρος Ζούλης και το ταξίδι μου στη Λετωνία ήταν μια σημαντική εμπειρία για μένα. Πέρασα πολύ καλά, γνώρισα καινούριο κόσμο, ήταν κάτι μοναδικό. Ήταν μια εμπειρία που είναι δύσκολο να το βρεις σήμερα. Έμεινα με έναν ξένο κόσμο και ό,τι κάναμε σε αυτή τη χώρα και όλες οι δραστηριότητες που μας δόθηκαν ήταν ευχάριστες. Γεια σας! Εντυπώσεις από την επίσκεψη στη Λετωνία. Η συνέντευξη που έκαναν τα παιδιά με του προγράμματος σε ένα μέλος του Δήμου ήταν πολύ ενδιαφέρον για πολλούς λόγους. Η συνέντευξη είχε να κάνει με την ισότητα των δύο φύλων. Οι απαντήσεις που δεχτήκαν με επηρέασαν αρκετά θετικά. Είχα τη δυνατότητα να γνωρίζω πως ένα μέλος του Δήμου με σημαντική επαγγελματική θέση είναι η άποψή του πάνω στο θέμα την ισότητα των δύο φύλων και είχα τη δυνατότητα να έρθω σε επαφή με αυτό το άτομο και να ανταλλάσσω ιδέες και απόψεις. Το SWOT ανάλυση που φτιάξαμε ήταν κάτι πρωτόγνωρο και ενδιαφέρον. Έχει τη δυνατότητα να εστιάσει πάνω στα θετικά, τα αρνητικά, τις ευκαιρίες και τις απειλές. Θεωρώ πως είναι σημαντικό ως δεξιότητα στον επαγγελματικό τομέα αλλά και στον ιδιωτικό τομέα, καθώς αποτελεί ένα εργαλείο αυτοβελτίωσης. Επίσης, με αυτή τη δραστηριότητα αναπτύσσαμε γνώσεις πάνω στο θέμα της ισότητας των γυναικών, στη χώρα μου στην Ελλάδα, στην περιοχή που ζω, αλλά και σε όλες τις άλλες χώρες και στο πώς λειτουργούν εκεί πέρα. Μία δραστηριότητα η οποία μου κέντρισε το ενδιαφέρον και θεώρησα χρήσιμη ήταν η δημιουργία επιχειρηματικών μοντέλων. Ειδικότερα θεωρώ ότι για ένα νέο υλοποίηση ιδεών όσον αφορά τον επιχειρηματικό τομέα διδραματίζει σπουδαίο ρόλο, διότι μελλοντικά θα τον βοηθήσει να δημιουργήσει δική του επιχείρηση, να προωθήσει ένα προϊόν με επιτυχία. Προσωπικά μου άρεσε η επίσκεψη στο Sveki Basic School γιατί μας έδειξαν πως τα παιδιά με ειδικές ανάγκες μπορούν να ενταχθούν στην αγορά εργασίας. Καθώς στο σχολείο τους μάθαναν διάφορες τέχνες όπως η μαγειρική και η ξυλουργική. Μετά από αυτή την επίσκεψη μου δημιουργήθηκαν δύο σημαντικά ερωτήματα. Αν όλα τα παιδιά που εντάσσονται στις ευάλωτες ομάδες έχουν παρόμοιες δυνατότητες και αν εμείς σαν Ευρωπαίοι πολίτες κάνουμε κάτι γι' αυτό. Θα χαιρετήσουμε στα ελληνικά. Γεια Χαιρετίστε. σας!